Πάμε να ξεφυλίσουμε μαζί ένα από τα 2 καινούργια ημερολόγια που έχω σχεδιάσει για φέτος. Αυτό εδώ το λέω εβδομαδιαίο, αλλά είναι ένα ενισχυμένο εβδομαδιαίο. Πάμε να το δούμε. Στην αρχή έχουμε τους στόχους μας, την ευγνωμοσύνη για τη χρονιά που πέρασε, τη λέξη που θα κυριαρχήσει αυτή τη χρονιά, φυσικά και το ημερολόγιο του έτους, έτσι να το έχουμε στην αρχή για να το βλέπουμε όποτε το χρειαζόμαστε, τους στόχους που έχουμε για 5 τομείς στην ζωή μας, ετήσιος προγραμματισμός για κάποια πολύ σημαντικά γεγονότα. Εδώ βλέπουμε και τον σελιδοδείκτη που μπορεί να βγει και να μπει σε οποιαδήποτε σελίδα θέλουμε. Είναι πολύ εύκολο, απλά το τραβάμε. Καταγραφή του κύκλου μας, καταγραφή των μετρήσεών μας, είναι από Σεπτέμβρη μέχρι Αύγουστο και αργότερα από Ιανουάριο μέχρι και Δεκέμβριο. Υπάρχουν τα βιβλία της χρονιάς, καταγραφή ταινιών και σειρών και βαθμολογία τους, χώρος για επαφές για καινούριες είτε για παλιές που θέλουμε να κρατήσουμε, χώρος για να γράψουμε τα όνειρά μας, λίστες, 4 διαφορετικές για οτιδήποτε θέλουμε. Εδώ έχω προσθέσει ένα πρόγραμμα για το πρωί, για αυτά που έχουμε να κάνουμε το πρωί, και ένα ακόμα πρόγραμμα για αυτά που έχουμε να κάνουμε το απόγευμα. Και προχωράμε στην αρχή του κάθε μήνα, η οποία είναι, όπως βλέπετε, με διαφορετικό γραφικό κάθε μήνα. Κάθε μήνας έχει το δικό του μοναδικό περιεχόμενο, το δικό του μοναδικό χρώμα. Για παράδειγμα, ο Ιανουάριος, τα γενέθλια, τι κάνουμε αυτόν τον μήνα, οι στόχοι μας. Και ένα πολύ ωραίο στιχάκι αυτοβελτίωσης διαφορετικό σε κάθε μήνα και ένα πολύ ωραίο γραφικό επίσης που το πλαισιώνει όλο αυτό. Να θυμίσω το πολύ ποιοτικό χαρτί που χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι το μηνιαίο πλάνο που έχουμε στην αρχή του κάθε μήνα. Είναι οι 5 εβδομάδες για να υπάρξει χώρος για κάθε ημέρα του μήνα, στόχους, σημειώσεις. Είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο στην αρχή του μήνα. Και πάμε να δούμε τις 2 πρώτες σελίδες που αφορούν την πρώτη εβδομάδα του Ιανουαρίου. Παρατηρούμε ότι υπάρχουν to-dos, δουλειές του σπιτιού, προγραμματισμός γευμάτων από Δευτέρα μέχρι και Κυριακή, τι χρειάζεται να αγοράσουμε για να προγραμματίσουμε τα γεύματά μας, το quote της εβδομάδας, διαφορετικό quote κάθε εβδομάδα και διαφορετικό γραφικό κάθε εβδομάδα και χώρος για σημειώσεις. Πάμε τώρα στο βασικό μενού. Οι 2 αυτές οι μέρες αφορούν την εβδομάδα. Έχουμε το καλύτερο που συνέβη αυτή την εβδομάδα, συνήθειες, και ξεκινάμε. Υπάρχει και η ημερομηνία και η ονομαστική εορτή που υπάρχει στην κάθε ημερομηνία, χώρος για αρκετές σημειώσεις στην κάθε ημέρα, ακόμα και για τα βήματά μας, ακόμα και για τη γυμναστική που κάνουμε. Οπότε στην ουσία έχουμε 4 σελίδες που αφορούν την κάθε εβδομάδα. Δηλαδή είναι αυτό που λέω ένα ενισχυμένο εβδομαδιαίο. Στο τέλος του κάθε μήνα υπάρχει ανασκόπηση του μήνα. Οι αγαπημένες στιγμές, τι ήταν αυτό που θέλουμε να κρατήσουμε, αλλά και οι δύσκολες στιγμές που μέσα από αυτές γινόμαστε πιο δυνατοί. Υπάρχει επίσης χώρος που καταγράφουμε τα έσοδα και τα έξοδα και τα αθροίζουμε για να έχουμε το σύνολό τους, και έτσι κυλάει όλο το ημερολόγιο με διαφορετικό γραφικό κάθε μήνα, με πολύ όμορφα στιχάκια αυτοβελτίωσης, με όμορφα γραφικά, τα οποία όλα έχουν κατοχυρωμένα πνευματικά δικαιώματα από τους δημιουργούς τους, δεν είναι τίποτα δωρεάν, όλα όσα βλέπετε τα έχουν δημιουργήσει άνθρωποι, γραφίστες, και είναι όλα κατοχυρωμένα, όλα πληρωμένα, όλοι όσοι έχουν συμβάλει σε αυτό. Υπάρχουν στο τέλος επίσης χώρος για website και passwords, ένα ωραίο στιχάκι έτσι για το τελείωμα, και μην ξεχνάμε ότι στο τέλος των ημερολογίων μας υπάρχει αυτός ο φάκελος για οτιδήποτε θέλουμε να αποθηκεύσουμε, κάτι γρήγορο, για το οτιδήποτε θέλουμε να βάλουμε. Αυτό είναι ένα ημερολόγιο, εδώ έχουμε προσθέσει χρυσό σπιράλ, αλλά μπορεί να μπει και ασημή, και αυτές είναι οι μηνιαίες ετικέτες που υπάρχουν στα δεξιά του ημερολογίου, οι οποίες το κάνουν ακόμα πιο μοναδικό. Δείτε πόσο όμορφο.